Έδειξε. Τι τεχνική είναι αυτή, αν έδειξε λίγο. Είναι η τεχνική επικοντό, λέγεται. Όπως βάζουν το κοντάρι στο επικοντό για να περάσουν τον πύχη, έτσι και εγώ. Βάζω το κοντάρι. Και σε τι βοηθάει αυτό? Βοηθάω τη βοηθάση ουσιαστικά μια διατομή όλου του ποστού, η οποία αποτελείται 40% από αυτόγατα και 60% από νοκράτη. Γιάννη, αυτό που ήθελα να ρωτήσω, αυτή είναι η τεχνική μόνο για φρέντο ή μπορεί να τη χρησιμοποιήσει κάποιος και για φραπέ? Για φραπέ και για άλλα πράγματα. Να ο Αντώνης, πάρτε τον Αντώνη, ξέρει ο Αντώνης. Αντώνης, είσαι μια πορεία για την καινούργια τεχνική? Εγώ δεν ξέρω. Εγώ ξέρω πως σε όλες τις τελευταίες μελέτες έχει συμμετάσχει ο κ. Καραμπελάς, ο οποίος είναι συγκεκριμένος συνάδελφος. Καλά, ο κ. Καραμπελάς είναι expert. Αυτό δεν το συζητάμε. Εσύ την εφαρμόζεις αυτή την καθημερινή σου πράξη? Δεν ξέρω, θα περιμένουμε πρώτα να δούμε πώς δουλεύει, ώστε να καταφέρουμε να τη χρησιμοποιήσουμε. Τυχιοποιημένες μελέτες δεν έχουμε, φαντάζομαι. Δεν υπάρχουν ακόμα, αλλά πιστεύω ότι με τη βοήθεια του κ. Καραμπελά θα το επιτρέψουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη σύντομη επικοινωνία.